είναι la Lola Flore. La flamenca, la folclórica. Και τώρα τις εστολές που... Τα Serrana. Τώρα Serrana είναι στολή που έχουν τις γυναίκες στα βουνά. Και τώρα μια γυναίκα με ρούχα, με ανδρική ρούχα. Είναι αυρό, είναι αγροτική ρούχα, είναι για να πάνε στα άλλα. Και τις άλλες γυναίκες έχουν ρούχα από διάφορα χρόνια, από 60, 65, 70, 80, για τις γιορτές που κάνουμε στη Σεβίλια. Είναι τράχτερες γιτάνα, τράχτερες σεβιλιάνα. Έχουν λουλούδια, έχουν διάφορα. Είναι τη μοναδική στολή σε όλο τον κόσμο που έχει μόδα. Κάθε χρόνο έχουν ένα καινούριο. Και τώρα τους άντρας. Πάει με ρούχα για να πάει σε άλογο, είναι καβαλιέρο. Και εδώ ο φορευτές, ο Μάγκας, el tío Pepe. Αυτός είναι νονάινο, αυτός που πίνει πολύ κρασί. Είναι δίκτυος. Αυτά τα Μανουέλ και Νίκο έχουν τα ρούχα που έχουν για να πάνε στις ορτές, στα Παναγύρια. Αυτός είναι ρούχα που έχουν τα μικρά παιδιά. Και τώρα Ενρίκε που είναι ο σενιορίτο αυτός που έχει πολλά λεπτά και ο άλλος σαν εμένα που είναι γύφτος. Πάκο και εγώ είμαστε γύφτοι, εγώ δεν έχω ούτε για παπούτσια.